Όταν άκουσα για πρώτη φορά ότι σε ορισμένα μέρη μπορείς να πάρεις πρόστιμο μόνο και μόνο για ένα απλό δόλωμα, σκέφτηκα ότι πρόκειται για έναν συνηθισμένο ψαράδικο μύθο. Τέτοιες ιστορίες αρέσει να τις διηγούνται στην όχθη. Κάποιος κάπου έπιασε παραπάνω ψάρια, ο επιθεωρητής δήθεν έγραψε πρωτόκολλο, μετά οι φήμες γιγαντώθηκαν και ύστερα από έναν μήνα ήδη φαίνεται λες και το δόλωμα το απαγόρευσαν σχεδόν σε όλη τη χώρα. Αλλά αυτή τη φορά όλα ακούγονταν υπερβολικά σίγουρα. Ανέφεραν συγκεκριμένες πολιτείες, μιλούσαν για πρόστιμα, παρέπεμπαν σε κανονισμούς και επαναλάμβαναν την ίδια επίσημη αιτία. Το ψάρι δεν μπορεί να το χωνέψει, το δόλωμα βλάπτει την πέψη, ρυπαίνει το νερό και γενικά αποτελεί κίνδυνο για το οικοσύστημα. Μόνο που όσο περισσότερο το άκουγα αυτό, τόσο πιο έντονα ένιωθα ότι πίσω από την ωραία διατύπωση κάτι δεν τέριαζε. Δεν μου αρέσει να δέχομαι τέτοια πράγματα με πίστη. Αν όντως κάτι απαγορεύεται, θέλω να καταλάβω γιατί ακριβώς. Όχι αναδιήγηση, όχι φήμη, όχι μια φράση από κάποιο παλιό φόρουμ, αλλά κανονική λογική, στοιχεία και πραγματική αιτία. Γι' αυτό άρχισα να διαβάζω υλικά, να ψάχνω παλιές δημοσιεύσεις, να συγκρίνω τις εξηγήσεις που εδώ και χρόνια επαναλαμβάνουν στους ψαράδες. Και όσο πιο βαθιά έσκαβα, τόσο πιο παράξενη γινόταν όλη αυτή η ιστορία. Η επίσημη εκδοχή ακουγόταν σαν το θέμα να είχε κλείσει εδώ και καιρό. Όμως τα έγγραφα, οι συζητήσεις και οι μαρτυρίες ανθρώπων από τα ίδια τα μέρη δημιουργούσαν εντελώς διαφορετική εντύπωση. Μου γεννήθηκε η αίσθηση ότι μπροστά μου δεν είχα μια ιστορία για την προστασία των ψαριών, αλλά μια ιστορία για το πώς μια βολική εξήγηση επέζησε της ίδιας της διάψευσής της και έμεινε ζωντανή απλώς επειδή έτσι συμφέρει περισσότερο. Η ιστορία αφορά το καλαμπόκι, το συνηθισμένο γλυκό καλαμπόκι από το κατάστημα. Ένα κουτί που κοστίζει λιγότερο από ένα πακέτο αγκίστρια και μερικές φορές και λιγότερο από έναν καφέ σε πρατήριο. Εκείνο ακριβώς το καλαμπόκι που πολλοί θεωρούν μη σοβαρό, υπερβολικά απλό και σχεδόν παππούδικο δόλωμα. Με την πρώτη ματιά αυτό είναι αστείο. Πώς μπορεί ένα τόσο φτηνό προϊόν να ανταγωνιστεί τις βιτρίνες όπου κρέμονται λαμπερά wobblers, σιλικόνες κάθε σχήματος, αρωματισμένες μπαλίτσες, dip, πάστες και δεκάδες συσκευασίες με υποσχέσεις για άμεσο τσίμπημα. Μας έμαθαν επί χρόνια ότι το ψάρεμα έγινε πιο πολύπλοκο, ότι χωρίς ακριβά δολώματα, ειδικές μυρωδιές και συνεχείς αγορές, αποτέλεσμα δεν θα υπάρξει. Όμως, όσο περισσότερο παρατηρούσα τις πραγματικές ψαριές, τόσο πιο συχνά πρόσεχα ένα δυσάρεστο για τη βιομηχανία πράγμα. Μερικές φορές, το πιο απλό δόλωμα δουλεύει όχι απλώς το ίδιο καλά, αλλά αισθητά καλύτερα. Πριν συνεχίσω, θα πω κάτι σημαντικό. Δεν προτρέπω κανένα να παραβιάζει τους κανόνες. Αν στην περιοχή σας κάποιο δόλωμα απαγορεύεται, δεν πρέπει να το χρησιμοποιείτε. Τα πρόστιμα, ο καυγάς με τον επιθεωρητή και ένα χαλασμένο ψάρεμα σίγουρα δεν αξίζουν ούτε ένα πείραμα. Ιδίως όταν η απαγόρευση εξηγείται με φροντίδα για το ψάρι, αλλά η παλιά επιχειρηματολογία γεννά αμφιβολίες. Γιατί υπάρχει τόση βεβαιότητα στις απαγορεύσεις και τόσες τρομακτικές εξηγήσεις γύρω από το καλαμπόκι, αν στην πράξη οι ψαράδες εδώ και δεκαετίες λένε γι' αυτό εντελώς άλλα πράγματα. Γιατί ένα φτηνό, προσιτό και κατανοητό δόλωμα προκαλεί τόση ενόχληση σε ανθρώπους που πουλάνε περίπλοκες λύσεις. Αποφάσισα να ελέγξω τα πάντα όσο πιο απλά γινόταν. Χωρίς σόου, χωρίς επιθυμία να ξεσκεπάσω κάποιον για χάρη ενός δυνατού τίτλου. 30 μέρες ψαρέματος εκεί, όπου ένα τέτοιο δόλωμα επιτρέπεται. Τα ίδια νερά ή όσο γίνεται πιο παρόμοιες συνθήκες. Παρόμοια ώρα εξόδου. Παρόμοιος καιρός. Ένας στόχος. Να καταλάβω πώς ένα φτηνό φυσικό δόλωμα στέκεται απέναντι στα συνηθισμένα αγοραστά δολώματα που όλοι έχουν συνηθίσει να θεωρούν στάνταρ. Τις μισές εξορμήσεις ψάρευα με δημοφιλείς αγοραστές επιλογές. Κανονικές, αποδοτικές, όχι οι πιο φτηνές και όχι τίποτα τυχαία ξεχασμένα παλιά αποθέματα. Αυτό που προτείνουν περιοδικά, πολιτές και βίντεο, με το υποχρεωτικό σετ της σεζόν. Το άλλο μισό το αφιέρωσα στο καλαμπόκι. Συνηθισμένο κίτρινο, μερικές φορές φρέσκο από το κουτί, μερικές φορές ελαφρώς ζυμωμένο για να ενισχυθεί η μυρωδιά. Κατέγραφα τα πάντα.
πόσα ψάρια κατάφερα να πιάσω, πόσος χρόνος χρειαζόταν για το πρώτο τσίμπημα, ποια είδη πλησίαζαν, πόσα μεγάλα δείγματα υπήρχαν και πόσο τελικά κόστιζε κάθε ψάρι που πιανόταν. Και εδώ η ιστορία έπαψε να είναι απλώς ενδιαφέρουσα. Η διαφορά αποδείχθηκε όχι αισθητική και όχι από αυτές που μπορείς να τις αποδώσεις στην τύχη μιας καλής ημέρας. Με τα αγοραστά δολώματα σε 15 ψαρέματα έπιασα 47 ψάρια. Κατά μέσο όρο λίγο πάνω από 3 ανά έξοδο. Με καλαμπόκι στις ίδιες 15 εξόδους, 89, σχεδόν 6 τη μέρα. Και μόνο αυτή η αντίθεση με ανάγκασε να ξαναμετρήσω αρκετές φορές τις σημειώσεις μου. Αλλά το πιο δυσάρεστο για την όμορφη βιτρίνα του καταστήματος δεν κρυβόταν καν στην ποσότητα, αλλά στο κόστος του ζητήματος. Για τα αγοραστά δολώματα ξοδεύτηκαν πάνω από $100. Αν μοιράσεις χοντρικά τα έξοδα στη συνολική ψαριά, κάθε ψάρι που πιάστηκε έβγαινε αισθητά ακριβό. Το καλαμπόκι κόστισε ψίχουλα. Τόσο λίγο, που το κόστος ενός ψαριού εκεί ήδη φαινόταν σχεδόν παράλογο για μια αγορά που έχει συνηθίσει να πουλά ελπίδα μέσα σε φωτεινή συσκευασία. Και δεν είναι μόνο αυτό. Με το καλαμπόκι πλησίαζαν περισσότερα είδη. Έφερνε περισσότερα μεγάλα ψάρια. Εκεί όπου το πλαστικό απαιτούσε ακριβή παρουσίαση και δεν συγχωρούσε πάντα το λάθος, ο μαλακός σπόρος δούλευε φυσικά. Το ψάρι δεν το έφτιανε τόσο γρήγορα όσο ένα σκληρό τεχνητό δόλωμα. Το κίτρινο χρώμα φαινόταν καλά μέσα στο νερό. Η φυσική μυρωδιά έκανε τη δουλειά της. Και αν ο σπόρος σταθεί λίγο και αρχίσει να ζυμώνεται, η μυρωδιά γίνεται ακόμη πιο έντονη και το ίχνος στο νερό λειτουργεί ακριβώς έτσι όπως οι πολιτές ακριβών attractant προσπαθούν να το αναπαράγουν για πολλά χρήματα. Εδώ ακριβώς αρχίζει το πιο ενδιαφέρον. Συχνά δεν μας πουλάνε απλώς ένα δόλωμα, αλλά την αίσθηση τεχνολογικής υπεροχής. Σύνθετη φόρμουλα, μυστικές συνταγές, μοναδικό παιχνίδι, ειδικά πρόσθετα, άρωμα που τάχα τρελαίνει τα ψάρια. Όλα αυτά ακούγονται πιστικά μέχρι που δίπλα τους εμφανίζεται ένα κουτί καλαμπόκι του $1 και χαλάει όλη την εικόνα. Ναι, διαφορετικές συνθήκες απαιτούν διαφορετικές προσεγγίσεις. Ναι, δεν μπορείς να πεις ότι ένα δόλωμα αντικαθιστά τα πάντα στον κόσμο. Αλλά όταν ένα εξαιρετικά φτηνό και απλό πράγμα δείχνει σταθερά αποτέλεσμα, στον άνθρωπο γεννιέται ένα άβολο ερώτημα. Πόσα από αυτά που μας πουλάνε είναι πραγματικά απαραίτητα και πόσα υπάρχουν μόνο επειδή τον ψαρά τον έχουν από καιρό συνηθίσει να αγοράζει αντί να σκέφτεται. Μου φαινόταν όλο και πιο συχνά ότι η ιστορία με τις απαγορεύσεις δεν στηρίζεται μόνο στη φροντίδα για τη φύση. Αν ένα φτηνό δόλωμα δουλεύει υπερβολικά καλά, κανείς από όσους κερδίζουν από ακριβές λύσεις δεν θα βιαστεί ιδιαίτερα να υπενθυμίσει στον κόσμο την αποτελεσματικότητά του. Και εδώ δεν χρειάζεται καμία δυνατή θεωρία συνωμοσίας. Αρκεί το συνηθισμένο ανθρώπινο συμφέρον. Κάποιοι παίρνουν χρήματα, όσο ο ψαράς πιστεύει ότι η επιτυχία πρέπει υποχρεωτικά να είναι ακριβή. Άλλοι δεν βλέπουν λόγο να αλλάξουν παλιούς κανόνες, γιατί για ένα απλό κουτί καλαμπόκι κανείς δεν δίνει σοβαρή μάχη. Στο τέλος η απαγόρευση ζει περισσότερο από την αρχική της εξήγηση. Με εντυπωσίασε επίσης το πόσο δυνατά λειτουργεί η ίδια η παρουσίαση. Αρκεί να πεις ότι κάποιο δόλωμα είναι σύγχρονο, αναπτυγμένο από ειδικούς, δοκιμασμένο από αθλητές και ο άνθρωπος αυτόματα περιμένει από αυτό ένα θαύμα. Κι αν πεις καλαμπόκι, το μισό κοινό θα χαμογελάσει ειρωνικά πριν καν από την πρώτη ρήψη. Μπερδεύουμε υπερβολικά εύκολα την τιμή με την αποτελεσματικότητα. Μας φαίνεται ότι το ακριβό πράγμα πρέπει να ψαρεύει καλύτερα απλώς και μόνο επειδή είναι ακριβότερο και πιο όμορφα συσκευασμένο. Αλλά το ψάρι δεν διαβάζει διαφημιστικά κείμενα. Δεν τον νοιάζει πόσο κόστισε η αγορά σας και πόσο μοντέρνα φαίνεται η συσκευασία στο ράφι. Αντιδρά στην όψη, τη μυρωδιά, τη δομή, την παρουσίαση και τις συνθήκες. Μερικές φορές η φύση νικά το μάρκετινγκ με τον πιο ταπεινωτικό για το μάρκετινγκ τρόπο, σιωπηλά και χωρίς καμία λάμψη. Ακριβώς γι' αυτό αυτή η ιστορία για μένα έχει πάψει εδώ και καιρό να αφορά μόνο ένα δόλωμα. Αφορά το πώς η βιομηχανία διαμορφώνει συνήθειες. Αφορά το πόσο εύκολα μπορείς να εμφυσίσεις στον άνθρωπο τη σκέψη ότι χωρίς μια καινούργια αγορά έχει μείνει πίσω. Ότι οι παλιές και απλές μέθοδοι
είναι σχεδόν ντροπή. Ότι το πραγματικό ψάρεμα δήθεν αρχίζει μόνο μετά το ταμείο, όταν έχεις στο κουτί σου άλλη μια δεκάδα μοντέρνες λύσεις. Αλλά στο νερό όλα αυτά ελέγχονται πολύ γρήγορα. Και μερικές φορές αποδεικνύεται ότι αντί για άλλη μια ακριβή σακούλα, χρειαζόσουν ειλικρινή λογική, παρατηρητικότητα και ετοιμότητα να δοκιμάσεις αυτό που δεν φαίνεται εντυπωσιακό. Αν είχατε παρόμοια εμπειρία, γράψτε το στα σχόλια, γιατί ακριβώς τέτοιες ιστορίες συνήθως είναι πιο χρήσιμες από οποιαδήποτε διαφήμιση. Φυσικά το καλαμπόκι δεν είναι μαγεία. Δεν εγγυάται ψάρι σε κάθε ρήψη και δεν καταργεί την ανάγκη να καταλαβαίνεις το νερό, τον χρόνο, τη δραστηριότητα και τη συμπεριφορά του ψαριού. Αλλά καταρρίπτει τον βασικό μύθο, ότι το αποτέλεσμα εξαρτάται πάντα άμεσα από το ύψος των εξόδων. Δεν εξαρτάται. Μερικές φορές η διαφορά ανάμεσα σε ένα άδειο ψάρεμα και σε ένα καλό τσίμπημα κρύβεται όχι στην τιμή, αλλά στη φυσικότητα. Στο πόσο κατανοητό είναι το δόλωμα για το ψάρι και στο πόσο κατάλληλο είναι ακριβώς εδώ και τώρα. Ένας απλός σπόρος μπορεί να χάσει σε ένα μέρος και να εκπλήξει σε ένα άλλο. Αλλά και μόνο το γεγονός ότι είναι γενικά ικανός να ανταγωνίζεται τόσο σίγουρα ακριβά δολώματα, ήδη σε αναγκάζει να κοιτάς την αγορά χωρίς την προηγούμενη αυτή. Μετά από 30 ημέρες δοκιμών, έπιασα τον εαυτό μου να μπαίνει διαφορετικά στο κατάστημα ειδών ψαρέματος. Όχι πλέον σαν άνθρωπος που ψάχνει σωτηρία σε μια νέα αγορά, αλλά σαν άνθρωπος που θέτει σε κάθε προϊόν μια πολύ δυσάρεστη ερώτηση. Είσαι πραγματικά απαραίτητο ή απλώς σε πούλησαν όμορφα? Αυτό ίσως είναι και η βασική αλλαγή. Όχι πίστη σε ένα συγκεκριμένο δόλωμα, αλλά άρνηση να πιστεύεις αυτόματα στην τιμή. Όταν μια φτηνή λύση δείχνει τον εαυτό της καλύτερα από μια ακριβή, αρχίζεις να παρατηρείς πόσα πολλά στη βιομηχανία στηρίζονται στη συνήθεια, στον φόβο μήπως χάσεις κάτι και στο μόνιμο αίσθημα ότι χωρίς την επόμενη καινοτομία θα χάσεις. Ή μήπως συμβαίνει το αντίθετο, χάνεις ακριβώς όταν πάβεις να σκέφτεσαι μόνος σου. Γι' αυτό όλη αυτή η ιστορία δεν λέει ότι πρέπει να πετάξετε τα κουτιά με τα δολώματα και να περάσετε επειγόντως σε ένα και μοναδικό κουτί από τον μπακάλικο. Λέει κάτι άλλο. Ότι είναι χρήσιμο για τον ψαρά να αμφιβάλλει. Χρήσιμο να ξαναελέγχει τις διαδεδομένες εξηγήσεις. Χρήσιμο να θυμάται ότι ανάμεσα στη διαφήμιση και στο πραγματικό τσίμπημα συχνά υπάρχει τεράστια απόσταση. Και αν επί χρόνια σας επαναλαμβάνουν ότι ένα απλό φυσικό δόλωμα είναι υπερβολικά πρωτόγονο, για να είναι σοβαρό, ίσως αξίζει τουλάχιστον μία φορά να το κοιτάξετε χωρίς συγκαταβατικό χαμόγελο. Γιατί μερικές φορές ακριβώς τέτοια πράγματα είναι που ανοίγουν τα μάτια. Τώρα θα διατύπωνα το συμπέρασμα πολύ απλά. Το καλαμπόκι σε ορισμένα μέρη θεωρείται προβληματικό, όχι επειδή είναι υποχρεωτικά επικίνδυνο, αλλά επειδή είναι υπερβολικά άβολο για τη συνηθισμένη εικόνα της αγοράς. Είναι φτηνό, προσιτό, κατανοητό και, όπως δείχνει η πράξη, μερικές φορές υπερβολικά αποτελεσματικό για την τιμή του. Και τέτοια πράγματα ταιριάζουν άσχημα σε έναν κόσμο όπου τον ψαρά τον σπρώχνουν διαρκώς να ξοδεύει περισσότερα. Αν θέλετε, αυτό είναι και το βασικό μυστικό όλης της ιστορίας. Όχι στην ίδια την απαγόρευση ως τέτοια, αλλά στο ότι αναγκάζει τους ανθρώπους να μην δοκιμάζουν καν να σκεφτούν προς αυτή την κατεύθυνση. Αν μετά από αυτό το βίντεο αρχίσετε έστω και λίγο να κοιτάτε πιο προσεκτικά τις απλές μεθόδους και να πιστεύετε λιγότερο στις δυνατές υποσχέσεις πάνω στη συσκευασία, τότε όλα δεν έγιναν μάταια. Και αν στην περιοχή σας το καλαμπόκι επιτρέπετε και έχετε ήδη δοκιμάσει να ψαρέψετε με αυτό, πείτε μου για την εμπειρία σας. Με ενδιαφέρει αν οι παρατηρήσεις σας θα συμπέσουν με όσα έδειξαν οι δικές μου 30 ημέρες στο νερό. Και ναι, αν σας ταιριάζει ένας τέτοιος ήρεμος αναλυτικός τρόπος χωρίς περιττά στολίδια, στηρίξτε το βίντεο με ένα like και κάντε εγγραφή. Εδώ είναι πιο σημαντικό όχι να σας πουλήσω άλλο ένα όμορφο δόλωμα, αλλά να καταλάβουμε μαζί τι πραγματικά δουλεύει. Γιατί όσο πιο συχνά οι ψαράδες αρχίζουν να θέτουν άβολες ερωτήσεις, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να τους πουλά κανείς μύθους αντί για αποτέλεσμα. Και αυτό σίγουρα αξίζει να το θυμάται κανείς.